Αγαπητοί φίλοι, μόνο 2 λεπτά από το χρόνο σας είναι αρκετά για να σας παρουσιάσω το GR Army. Το GR Army είναι νομικό γραφείο που δίνει πληροφορίες, συμβουλές και αναλαμβάνει τη στρατολογική τακτοποίησή σας σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία. Το GR Army είναι η επιλογή που έχει ο κάθε Έλληνας σε ολόκληρο τον κόσμο να αποφύγει τις μεγάλες αποστάσεις και το χάσιμο χρόνου, την ταλαιπωρία από τις μεγάλες ουρές, την απρόσωπη εξυπηρέτηση. Το GR Army σας στηρίζει άμεσα, φιλικά, αξιόπιστα, λειτουργώντας όλο το 24ωρο, ολόκληρο το χρόνο και τις αργίες. Επισκεφτείτε τώρα την επίσημη ιστοσελίδα μας www.grarmy.com και στείλτε email στο consult@grarmy.com και θα πάρετε άμεση απάντηση. GR Army, ένα βήμα εμπρός στην εξυπηρέτηση των Ελλήνων όλου του κόσμου.